Κάπου διάβαζα που λέγατε ότι οι επαναστάσεις γίνονται από νευρωτικούς. Πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να ισχύσει? Καταρχήν πέστε μου τι εννοείτε ως νευρωτικό, και αν αυτό μπορεί να ισχύσει σήμερα στη χώρα μας. Να δούμε ένα κίνημα, ας πούμε, μεγάλο. Τι εννοείται νευρωτική? Εγώ το βλέπω δύσκολο, γιατί η χώρα μας, οι επαναστάσεις γίνονται συνήθως σε μια χώρα κατηλημμένη από άλλους, και κάποιος βγαίνει είτε σε μια δικτατορία, όπως ήταν στην Κούβα που βγήκε ο Τσε και ο Φιντέλ. Εδώ είμαστε διηρημένοι όλοι. Κάποιοι λένε ότι έχουμε ένα είδος κατοχής. Υπάρχει μια ακραία άποψη, αλλά λένε ότι είναι ευρωπαϊκή κατοχή, ας πούμε. Ναι, δεν είμαστε εναντίον των ξένων μόνο. Είμαστε και ο ένας εναντίον του άλλου. Εδώ είναι το πολύ γελίο αίσθημα να κατηγορεί το ένα κόμμα, ενώ ξέρουμε ότι δεν μπορεί να κάνουν και τίποτα διαφορετικό, το ένα το άλλο. Ο κόσμος είναι μπερδεμένος. Το Κομμουνιστικό Κόμμα λένε φταίνε όλοι οι άλλοι, τα αριστερά κόμματα. Το Πασόκ λέει φταίει η Νέα Δημοκρατία, το άλλο, τα ξέρετε αυτά. Οπότε ποιος να κάνει επανάσταση, ποιου είναι, και ο κόσμος διηρημένος. Ο ένας ακολουθεί αυτό το κόμμα. Οπότε δεν είναι τώρα το νευρωτικό, για να σας πω. Οι νευρωτικοί που κάνουν επανάσταση, και να μείνω λίγο σε αυτό που είπατε, πιστεύετε δηλαδή ότι δεν έχουμε συλλογικότητα? Είναι κάτι το οποίο το αναρωτιέμαι πολύ συχνά. Δεν έχουμε συλλογικότητα. Νευρωτική δεν είναι κάτι κακό. Η νευρωτική είναι το άλας της γης. Είναι οι πιο ευαίσθητοι άνθρωποι, οι στερημένοι από μικρά παιδιά που θέλουν δικαιοσύνη, θέλουν ισότητα, όλα αυτά τα ιδανικά. Αυτοί είναι που ξεκινούν τις επαναστάσεις. Το κακό είναι όμως μετά ανεβαίνουν οι άνθρωποι που είναι αδίστακτοι. Αυτοί κερδίζουν, φεύγουν οι αρχικοί επαναστάτες και ανεβαίνουν αυτοί που είναι διατεθειμένοι για να κρατήσουν την εξουσία, να σκοτώσουν, να κάνουν, πώς το λένε. Ξεκίνησε από τον Μάρξ και τον Έγγελς το κομμουνιστικό καθεστώς, η ιδεολογία, κατέληξε στο Στάλιν, ποιος καθάρισε 40 εκατομμύρια Ρώσους. Και άλλες επαναστάσεις ήταν έτσι, και η Γαλλική Επανάσταση ξεκίνησε αλλιώς και τελείωσε με την τρομοκρατία και την επάνωδο του βασιλιά.